παιδιά, καλώς ήρθατε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Fortnite μετά από πολύ καιρό. Θα δείξουμε τα skin του φίλου μου του Γιάννη. Ξεκινά. Ξεκινάμε από τον Ninja που είναι από το shop. Μετά έχουμε τον Click. Από το Pass. Από το Pass, συγγνώμη. Μετά έχουμε τον Clicks που είναι από το shop. Δείξε και τα άλλα skin του Clicks. Ωραία. Έχουμε αυτό, τέλος πάντων. Θα μας πάρει πολύ ώρα γι' αυτό. Μετά έχουμε τον... Δείξε και αυτόν τα skins. Δύο έχει. Ναι. Αυτό. Δείξε και το πορτοκάλι. Έχει αυτό και αυτό. Εγώ τον έχω στο πορτοκάλι. Τον έχω στο πορτοκάλι αυτόν. Αυτός εδώ είναι από το shop. Εντάξει, τον άλλο πιστεύω τον ξέρετε. Δεν χρειάζεται καν να το πούμε. Ο Μέση είναι από το shop. Αυτός εδώ... Δείξε και τα άλλα skin του Μέση. Του Ανκαραμίχη. Τα Ιοντάρ. Μετά έχουμε αυτόν εδώ τον πήρα από το Pass. Αυτόν εδώ από το Pass. Το Voldemort τον πήρα από το Pass. Κοιτάξτε, τον έχω έτσι. Τον έχω με όλα τέτοια. Λοιπόν, έχουμε αυτήν εδώ που την πήρα από το Pass. Τον Μέση, τον Gamer. Δείξε και τα άλλα skin του Μέση αυτόν. Δεν τα έχω δει. Είναι 4. Είναι... Παιδιά, sorry, lags. Ναι, όντως. Έχω να θέμα με τα lags, sorry. Λοιπόν, έχουμε τον Μέση τον Gamer, έχουμε τον Μέση χωρίς ακουστικά, με και χωρίς. Α, αυτά. Το έδειξες μετά από κάτω. Έχουμε την κοπέλα του Clicks. Και μετά έχουμε αυτήν εδώ που την πήρα από το Pass. Αυτόν την πίκλα την πήρα από το Pass. Κοιτάξτε. Έχει όλα τα skins. Ναι, όλα. Τότε ήταν η πρώτη μου σεζόν κιόλας. Στο PS5, όχι στο PS4. Μετά έχουμε αυτόν εδώ που τον πήραμε από τα Quest. Έπαιξα λίγα μάτς που τον έδωσε. Όλοι τον πήρανε δωρεάν. Όλοι τον έχουμε πάρει. Αυτήν εδώ την πήρα από το Pass. Ναι, από το Pass. Αυτόν εδώ τον έχω πάρει από το shop. Το Clicks από το shop. Αυτήν εδώ την πήρα από τα Quest. Έπαιξα λίγα μάτς και μου τα έδωσε. Ο Λύκος. Αυτόν εδώ το Λύκο, παιδιά, τον πήρα πάλι από το Pass. Από τα Quest έπαιξα λίγα μάτς. Quest, όχι Quest. Ναι. Μετά έχουμε αυτήν εδώ που την πήρα από το Pass, sorry για τα δάκρυα μου. Μετά έχουμε αυτήν εδώ που την πήρα από το shop. Και αυτόν εδώ που τον πήρα από το shop. Μετά πάμε. Έχουμε αυτήν εδώ που είναι από το Pass. Αυτήν εδώ που είναι πάλι από το Pass. Μετά έχουμε αυτόν εδώ που είναι πάλι από το Pass. Sorry που έγινε μια βλακή και τραβούσα πάνω. Το Pass. Μετά έχουμε αυτόν εδώ που τον πήρα από το Pass. Έχουμε αυτόν εδώ που τον πήρα από το shop. Δεν ξέρω γιατί. Απλά μ' άρεσε και τον πήρα. Εδώ πέρα έχει γίνει ένα lag, ήταν με λεφτά και όταν το πήρα ήταν με 0,00 ευρώ. Και έτσι τον πήρα χωρίς λεφτά. Επειδή είναι κολόφαρδος. Ναι. Αυτή εδώ την πήρα με τον ίδιο τρόπο. Αυτή την έχω κι εγώ. Μετά έχουμε αυτήν εδώ που την πήρα από το Pass. Πάλι αυτόν εδώ που τον πήρα από το shop. Λαμίν Τζαμάλ. Που είναι ο Λαμίν Τζαμάλ, απλά... Έχει την άλλη του μορφή. Ναι. Για δείξε. Απλά δεν τον έχω με την μπλούζα, δεν έχει βγει ακόμα, θα τον πάρω. Παιδιά, sorry άμα δεν μοιάζει με τον Τζαμάλ, καμιά φορά... Ναι. Αυτά είναι lags του Fortnite, το ειδικά μας. Ναι. Αλλά είναι πάντως ο Λαμίν Τζαμάλ. Αυτός εδώ ήταν το πρώτο μου skin που πήρα. Χωρίς για τη βλακία. Έχει και γυαλιά, έχει και χωρίς γυαλιά. Που το πήρα από το shop. Ναι. Μετά αυτό το πήρα από το shop. Αυτή εδώ την πήρα από το Pass. Sorry για τα lags πάλι εγώ. Πάλι ρε Fortnite, άντεξε. Και αυτό εδώ το πήρα, ήταν 20 ευρώ και το πήρα με 0,00 ευρώ. Έτσι έγινε. Αυτός ο κολόφαρδος. Και αυτό εδώ το πήρα
το shop για να έχω ένα αστείο skin. Λοιπόν, τώρα Γιάννη θέλω να μας πεις Το αγαπημένο μου skin. το αγαπημένο σου skin. Έχω 2. Okay. Βασικά πολλά. Ένα θα μας πεις. Με το ζόρι 2, άντε 3. Ωραία, έχουμε τον Krix. Έχουμε αυτόν. Και μετά έχουμε και την κοπέλα του Krix. Ποιον λες να βάλω, Άλεξ? Λοιπόν, θέλω να μας πεις αν είχες κι άλλα skin και στα έχουν πάρει και ποιος τα πήρε, άμα ξέρεις και πώς και γιατί. Παιδιά μου, το είχε πάρει ένα οξάδερφός μου, όνομα δεν λέμε. Ονόματα δεν λέμε, οικογένειας δεν φύγουμε. Ναι. Επειδή ο Νίκος λέει από πίσω, ονόματα δεν λέμε. Τέλος πάντων, Παιδιά, είχα ένα... δεν το έχω είχε ένα skin ωραίο και ο Νίκος επειδή μαύρο. ένα μαύρο και επειδή ο Νίκος τον είχε νευριάσει, του το πήρε. Ήταν από το shop. Του το χάκαρε. Ναι, μου το χάκαρε. Ήταν από το shop Δεν ξέρουμε πώς το έκανε. και ήταν από την εποχή του Star Wars. Είχε βγει ρε παιδί μου και εγώ το πήρα. Και ο άλλος shop, να μην πούμε τη λέξη, τον είχα κάνει remove επειδή ήταν λίγο σπαστικός. Μου το χάκαρε. Και έτσι τώρα πια δεν έχω αυτό το skin. Άμα θέλετε να σας δείξω τη τσάντα του. Νάτι, τσάντα του. Αυτή εδώ είναι. Οκ, δείξε μας και την αγαπημένη σου τσάντα. Όχι όλες τις τσάντες, Μία, ωραία. θα μας πάρει 7 ώρες. Αυτή είναι εδώ το κλίξ, είναι με το αρκουδάκι. Οκ. Και με το πληκτρολόγιο. Οκ, δείξε μας το αγαπημένο σου πίκαξ. Εντάξει, το Ballon d'Or. Αυτό Ναι. εδώ. Και τώρα πάμε για αυτά που το αγαπημένο μου είναι. Αυτό εδώ που πετάει λεφτά. Κάτσε. Ελά. Lags του Fortnite. Για άλλη μία φορά. Να, ωραία. Αυτό το πετάει λεφτά, γι' αυτό θα το βάλω. Και Το αγαπημένο σου παπούτσι, επειδή έχεις πολλά παπούτσια. μόνο 2. Α, Είναι αυτό και αυτό. ποιο από τα δύο είναι το αγαπημένο σου? Αυτό. Λοιπόν, τώρα από αυτά θα βάλω αυτό που έχω. Το αγαπημένο. Λοιπόν, Και άβρα, δείξε μας άβρα. Παιδιά, sorry για τις βλακίες. Έχει άβρα και δεν τα έχει βάλει. Έχεις αυτό που το έχω κι εγώ. Και κάτσε να δω το άλλο. Τι πας? Ποιο θες από τα 3? Αυτό που έχω κι εγώ. Αυτό που έχω κι εγώ. Από μετά πάμε emotes. emote. Το αγαπημένο μου. Wanna είναι τι? Εμένα είναι το Dance Monkey που το έχω κιόλας. Και αυτό. Αυτό είναι ωραίο να το κάνεις με κοπέλα. Και αυτή είναι η σφαλιάρα. Ναι. Ποιο λέτε να βάλω? Να βάλω το αγαπημένο μου? Βάλε ποιο θες. Ωραία. Βάλω το αγαπημένο σου. Λοιπόν, θα βάλω αυτό με τσάντα. Λοιπόν, ναι, τα είδες. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας και χαρά σας.